από την κρύπτη και από τα πρανή της πλευράς που βρίσκεται απέναντι στην άφεση, στο σημείο δηλαδή εκκίνησης του στάδιο ήταν τότε ο αγώνας δρόμου 192 μέτρων και 27 εκατοστών, τόσο ο αγώνας, τους πρώτους Ολυμπιακούς αγώνες, ενώ βλέπουμε τους νέους με την αγριελιά τη ελιά που αποτελεί πάντα το δέντρο της ζωής. Όλο αυτό που θα παρακολουθήσουμε βέβαια δεν είναι μια αναπαράσταση, στην ουσία είναι μια παράσταση, και θα δούμε εδώ τους νέους που ασχολούνται, που αγωνίζονται, που Νικό μου, στα αγωνίσματα του πεντάθλου, του αρχαίου πεντάθλου που ήταν ο δρόμος, πρώτο αγώνισμα. Από εκεί προκρινόντουσαν οι καλύτεροι για να συνεχίσουν στα επόμενα. Εδώ συμβολίζουν λοιπόν τους δρομείς, τον αγώνα δρόμου του πεντάθλου. Στη συνέχεια τους βλέπετε να παίρνουν θέση για το ακόντιο. Η αναπαράσταση του πεντάθλου που παρακολουθούμε εδώ βασίστηκε σε ένα μύθο του Ιάσονα, ο οποίος όταν είχε επισκεφτεί την Λίμνο είδε αγώνες όπου ένας νέος ήρθε δεύτερος σε όλα τα αγωνίσματα του πεντάθλου και κέρδισε μόνο σε ένα, στην πάλη. Αποφάσισε τότε να οργανώσει και να καθιερώσει το αγώνισμα του πεντάθλου. Όπως είπε και ο Νίκος Τσόνης, είναι ένα αγώνισμα με δρόμο. Ο Ιππάλι ήταν το τελευταίο. Το τελευταίο. Δηλαδή φτάνανε. Δεν μπορούσε ένας παλαιστής να είναι πρώτος. Θα έπρεπε να ήταν καλός και στο τρέξιμο που ξεκίναγε στην αρχή. Και εδώ το μήκος, το άλμα. Το άλμα που στην εποχή εκείνη δεν γινόταν όπως γίνεται σήμερα. Είχαν οι αθλητές στα χέρια τους αλτήρες, τις οποίες πέταγαν πίσω και έβγαιναν μπροστά. Αυτό ακριβώς. Και πάντα ανεφοράς. Έτσι. Αυτό ακριβώς βλέπουμε και τώρα. Και είχαμε και ένα πολύ μεγάλο αθλητή στο μήκος ανεφοράς, τον Κωστή τον Τζεκριτήρα, Ολυμπιονίκης, και στο ύψος ανεφοράς. Και εδώ ο δίσκος, όπως φαίνεται καθαρά, έχει φτιάξει Άρτεμις Ιγνατίου στην χορογραφία της. Με τους ήχους της μουσικής που έχει ετοιμάσει ο Φίλιππος Τσαλαχούρης. Και πάλι. Πάλι. Αυτά είναι μέρη του πολιτισμού μας που παρουσιάζονται σε όλο τον κόσμο και της ιστορίας μας, πάντα σε ευγενή άμυλα, και η ανάδειξη του πρώτου και αναγνώριση του από τους υπόλοιπους αθλητές. Αυτό είναι βασικό στοιχείο του Ολυμπισμού, η αναγνώριση της νίκης του καλύτερου. Ακόμα και σήμερα στα στάδια της χώρας μας, όσοι νέοι ασχολούνται με τον αθλητισμό αναγνωρίζουν αυτούς που τους νίκησαν. Ο κότεινος της νίκης είναι το δάφνινο, το στεφάνι, το δάφνινο, το στεφάνι ελιάς με την αγριελιά, όπως είπαμε νωρίτερα, που σηκώνει εδώ ο νικητής.
Αυτό ήταν το έπαθλο, το έπαθλο που αποφάσισε για πρώτη φορά στους Ολυμπιακούς Αγώνες να δώσει ο Πέλοπας, και από τότε συνεχίστηκε, γιατί νωρίτερα μετά υπήρξαν εποχές βέβαια με χρηματικά και άλλα έπαθλα, αλλά από το 776 και μετά, την εποχή δηλαδή που ο κόρυβος, ο Ήλιος, κατέκτησε νίκη στο στάδιο, και από τότε άρχισε η καταγραφή των Ολυμπιακών Αγώνων, και εδώ βλέπουμε μια αναπαράσταση από τον θρίαμβο του Διαγόρα, του μεγάλου αυτού παλαιστή, πολυνίκη σε Ολυμπιακούς Αγώνες, τόσο στην πάλη όσο και στην πυγμή. Τον περιέφεραν μέσα στο στάδιο, μέσα σε αυτό το στάδιο, οι τρεις γη του, τρεις Ολυμπιονίκες γη του, και ένας Λακεδαιμόνιας φώναξε από τα πρανή: «Κάθανε ο Διαγόρα, κάθανε, ουκές Ολύμπιαν αναβήσει». Δηλαδή πέθανε επιτέλους Διαγόρα. Αρκετή είναι η ευτυχία, αρκετή είναι η ευτυχία σου, δεν θα ανέβεις αθάνατος στον Όλυμπο. Κυρίες και κύριοι, και τότε οι μεγάλοι αθλητές, οι σπουδαίοι Ολυμπιονίκες, πολλοί πίστευαν ότι είχαν το θείο χάρισμα, ήταν θεοί για πολλούς.